Γυρίστε μαζί μου στο βιβλίο του Ζαχαρία, στον προφήτη Ζαχαρία στην Παλιά Διαθήκη, καθώς η μέρα μας σήμερα ανήκει στον Ιησού Χριστό. Ανήκει σε Αυτόν που ο Λόγος του Θεού τον ονομάζει ο αρχηγός και ο τελειωτής της πίστης μας. Είναι αυτός που ανέβηκε στο Σταυρό, πέθανε για να μην πεθάνω εγώ και εσύ. Δεν ξέρω αν νιώθεις ευγνωμοσύνη μέσα στην καρδιά σου για ό,τι ο Ιησούς έκανε για σένα και για μένα. Αλληλούια. Πόσοι από εμάς νιώθουμε πραγματικά ευγνωμοσύνη στην καρδιά μας και στη ζωή μας. Αλληλούια. Πριν μπούμε μέσα στον Άγιο Λόγο του Θεού, βάλε το χέρι σου στην καρδιά σου και πες: Πατέρα, σε ευχαριστώ για όλα όσα έκανες για μένα. Σε ευχαριστώ γιατί πέθανες για να ζήσω εγώ. Σε ευχαριστώ γιατί αναστήθηκες από τους νεκρούς και η ίδια δύναμη που ανέστησε εσένα ενεργεί τώρα και μέσα στη ζωή μου. Σου δίνω όλη τη δόξα, όλη την τιμή και όλη την προσκύνηση στο όνομα του Ιησού Χριστού. Και όλοι μαζί μπορούμε να πούμε αμήν, αμήν, αμήν. Αλληλούια. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Σήμερα τα πάντα αφορούν τον Κύριό μας. Και πολλές φορές ερχόμαστε μέσα στον οίκο του Θεού να πάμε σε Αυτόν ο οποίος έχει σωτηρία, να πάμε σε Αυτόν που έχει ελευθερία, που έχει θεραπεία. Αλλά σήμερα είναι η μέρα που θέλουμε να δώσουμε δόξα στο πρόσωπο που είναι πάνω από κάθε τι άλλο. Και έτσι εύχομαι να ήρθαμε μέσα στην καρδιά μας με αυτό το πνεύμα να μπορούμε να φωνάξουμε: Ιησού, σ' αγαπάμε. Ιησού, σε δοξάζουμε. Ιησού, μεγαλύνουμε το όνομά σου το Άγιο. Αλληλούια. Έτσι, θέλω να δούμε λίγο την διαδρομή και τι έγινε μια ημέρα σαν κι αυτή. Ευχαριστώ πολύ. Μια ημέρα σαν κι αυτή, χρόνια πριν, έτσι θέλω να πάμε στο βιβλίο του Ζαχαρία. Είναι δύο οι περικοπές που θέλω να διαβάσω. Ζαχαρίας, κεφάλαιο 9 και εδάφιο 9, όπου εδώ ο προφήτης λέει: «Χαίρε υπερβολικά θυγατέρα Σιών, αλλάλαζε θυγατέρα Ιερουσαλήμ. Δες, ο βασιλιάς σου έρχεται σε σένα. Αυτός είναι δίκαιος και σώζει. Πράος και κάθεται επάνω σε γαϊδούρι και πάνω σε πουλάρι, γιο υποζυγίου». Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Η δεύτερη περικοπή μας που θα δούμε σήμερα είναι από το κατά Λουκάν Άγιο Ευαγγέλιο, στο κεφάλαιο 19, που είναι η εκπλήρωση αυτής της προφητείας, και από το εδάφιο 36 θέλω να διαβάσω. «Και ενώ πορευόταν, έστρωναν από κάτω τα ημάτια του στο δρόμο. Και όταν πλησίαζε ήδη στην κατάβαση του βουνού των ελαιών, άρχισε ολόκληρο το πλήθος των μαθητών, χαίροντας να υμνούν τον Θεό μεγαλόφωνα για όλα τα θαύματα που είδανε». Αλληλούια. Βάζω μια ανωτελεία. Ήθε ο Κύριος να βάλει αυτήν την δοξολογία στο στόμα μας για όλα όσα ο Θεός έκανε μέσα στη ζωή μας. Αλληλούια. Δεν ξέρω πραγματικά, αντί για φοίνικες, αν μπορείς να σηκώσεις το χέρι σου άλλη μια φορά και να πεις: Κύριε, σε ευχαριστώ για όλα τα θαύματά σου. Σε ευχαριστώ για όλα τα ναι, σε ευχαριστώ για όλα τα όχι. Σε ευχαριστώ για τις εύκολες ημέρες, σε ευχαριστώ για τις δύσκολες ημέρες. Αλληλούια. Κάτι μέσα στους μαθητές τους έφερε σε μια υπενθύμηση όλα όσα ζήσαν με τον Ιησού. Και στην πραγματικότητα οι μαθητές, χωρίς να καταλαβαίνουν τι πρόκειτο να εξελιχθεί, καθώς ο Κύριος πολλές φορές τους μίλησε και τους είπε: αυτόν τον ναό εγώ σε 3 μέρες θα τον γκρεμίσω και θα μπορώ να τον ξαναχτίσω. Δεν είχαν ιδέα τι επρόκειτο να συμβεί, αλλά ένα πνεύμα μέσα τους, αλληλούια, το πνεύμα της ευχαριστίας σηκώθηκε και λέει: υμνούσαν τον Θεό μεγαλόφωνα για όλα τα θαύματα που είδαν, λέγοντας, εδάφιο 38, ευλογημένος, αλληλούια, ελάτε να το πούμε μαζί, ευλογημένος ο ερχόμενος βασιλιάς στο όνομα του Κυρίου, ειρήνη στον ουρανό και δόξα εν υψίστης. Αλληλούια. Έχει κάτι από τη γένεση, δόξα εν υψίστης, έχει κάτι από τη σταύρωση, ο ερχόμενος βασιλιάς. Και μερικοί από τους Φαρισαίους μέσα από τον όχλο του είπαν: δάσκαλε, επίπληξε τους μαθητές σου. Και αποκρινόμενος είπε προς αυτούς: σας λέω ότι αν αυτοί σιωπήσουν, οι πέτρες θα φωνάξουν. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Ευλογημένο το όνομα του το Άγιο. Σήμερα μπορούσα να δώσω έναν τίτλο σε αυτό που ο Θεός φιλοξένησε μέσα στην καρδιά μου. Είναι: ο βασιλιάς μας έρχεται. Έτσι,
αν πάμε λίγο στη ζωή του Ιησού, θέλω να μιλήσω λίγο για σχέσεις, γιατί η ζωή του Ιησού είχε πολύ ιδιαίτερες σχέσεις. Έκαμνε σχέσεις με ανθρώπους όπου οι άλλοι άνθρωποι δεν έκαμναν παρέα με αυτούς. Ερχόταν σε επαφή με ανθρώπους που οι άλλοι δεν θέλαν να έρθουν σε επαφή. Μιλώ για την Σαμαρίτισσα, μιλώ για περιοχές που οι άνθρωποι τις είχαν με κάποιο τρόπο στιγματίσει. Πάντα οι σχέσεις του Ιησού ήταν πολύ ιδιαίτερες. Για παράδειγμα, η σχέση με τη μητέρα του ήταν μια ιδιαίτερη σχέση. Η μητέρα του τον αγαπούσε όσο τίποτε άλλο. Φιλοξενούσε μέσα της όλη την υπόσχεση του ουρανού. Ήταν η εκλεγμένη από τον Θεό να τον φέρει στη ζωή. Αλλά η σχέση με τη μητέρα του ήταν μια ιδιαίτερη σχέση. Ο Ιησούς δεν ήταν ένα παιδί το οποίο στεκόταν εύκολα δίπλα της. Όταν πήγαν να τον αφιερώσουν στο ιερό, μετά από λίγο τον χάσανε. Αναστατώθηκαν, ψάχναν μαζί με τον πατέρα του Ιωσήφ να τον βρούνε και ψάχνοντας είπαν να γυρίσουμε πίσω και τον βρήκαν να είναι πάλι μέσα στο ιερό. Η μητέρα του τον αγαπούσε όσο τίποτε άλλο. Ήταν αυτή που στάθηκε κοντά του και τον παρακίνησε να κάνει το πρώτο θαύμα. Παρ' όλα αυτά ονομάζω τη σχέση του λίγο ιδιαίτερη με τον Ιησού, διότι βλέπουμε όταν πήγε να επέμβει στη διακονία του, αντί να την φωνάξει μητέρα, τη φώναξε γυναίκα. Τι υπάρχει μεταξύ μας, γυναίκα? Παρ' όλα αυτά αυτή στάθηκε δίπλα του και ήταν όλες τις ημέρες της διακονίας του δίπλα με πιστότητα, γιατί αντιλαμβανόταν ότι δεν είναι απλά το παιδί που έφερε σε ζωή, αλλά ήταν ο γιος του Θεού. Ήταν αυτή η οποία στάθηκε δίπλα του στον Σταυρό και τον είδε να πεθαίνει, έχοντας όμως πίστη και ελπίδα μέσα στην καρδιά του. Μια άλλη ιδιαίτερη σχέση μέσα στη ζωή του Ιησού είναι η σχέση με τον πατέρα του. Μια σχέση η οποία ο Λόγος του Θεού δεν αναφέρει πολλά πράγματα. Μια τελευταία αναφορά υπάρχει στο όνομα του πατέρα του και μοναδική μόνο στη ζωή του Ιησού στην αρχή της διακονίας του. Αλλά μετά δεν βλέπουμε πουθενά τον Ιωσήφ. Πολλοί είναι αυτοί οι οποίοι πιστεύουν ότι ο Ιωσήφ είχε πεθάνει αρκετά νωρίς. Μια άλλη ιδιαίτερη σχέση που έχει ο Ιησούς είναι η σχέση με τα αδέλφια του. Σύμφωνα με τον Λόγο του Θεού και την περιγραφή του Μάρκου, ο Ιησούς είχε άλλα 4 αδέλφια και 2 αδελφές. Έτσι αντιλαμβανόμαστε ότι η οικογένεια του Ιωσήφ και της Μαρίας ήταν μια πολύ τεκνή οικογένεια. Είχαν 7 παιδιά συνολικά. Πρώτος ήταν ο Ιησούς, 4 αδέλφια όπως τα περιγράφει ο Λόγος του Θεού και 2 αδελφές. Και οι σχέσεις με τα αδέλφια του είναι σχεδόν ανύπαρκτες. Γνωρίζουμε ότι κανένα από τα αδέλφια σύμφωνα με τους ιστορικούς δεν ακολούθησε τον Ιησού. Υπάρχει μόνο μία αναφορά για τον Ιάκωβο, ο οποίος δεν πίστεψε στη διακονία του Ιησού, δεν πίστεψε και δεν ακολούθησε τον Ιησού όσο αυτός ήταν εν ζωή. Και η αλήθεια είναι, φαντάσου τώρα να είσαι μικρότερος και να έχεις τον αδελφό για Ιησού. Ήταν αυτός που έκλεβε όλη την παράσταση. Τι να πεις εσύ για τα γενέθλιά σου? Ο Ιησούς πάντα έλεγε, στα δικά μου γενέθλια ήρθανε 3 μάγοι, ήρθανε κάποιοι μάγοι, μου φέρανε χρυσάφι, μου φέρανε δώρα. Και εσύ τι έκανες? Εγώ απλά γεννήθηκα, θα λέγαν τα αδέλφια του. Πώς να συγκριθείς μαζί του? Ίσως ο μόνος λόγος που οι άνθρωποι να μιλούσαν στα αδέλφια του ήταν για να ρωτήσουν πού είναι ο Ιησούς σήμερα. Έτσι αντιλαμβάνεστε ότι η σχέση, δεν υπάρχει μια σχέση με τα αδέλφια του. Η μόνη αναφορά, ξαναλέω, που είναι πάνω στον Ιάκωβο είναι όταν ο Ιησούς πέθανε και όταν ο Ιησούς αναστήθηκε, τότε ο Ιάκωβος σύμφωνα με το Λόγο του Θεού αναγνώρισε ότι ο Ιησούς δεν ήταν απλά ο μεγάλος, ο πρωτότοκος αδελφός, αλλά ήταν πραγματικά γιος ανθρώπου, αλλά ήταν και γιος Θεού. Και ο Λόγος του Θεού σύμφωνα με την περιγραφή αντιλαμβανόμαστε ότι εκεί πίστεψε στον Ιησού Χριστό και μάλιστα όταν ο Ιησούς αναστήθηκε, λέει στον Λόγο του Θεού, πήγε να συναντήσει τον Ιάκωβο. Ήταν η σχέση η οποία ο Θεός ήθελε να επενδύσει μέσα από τον Ιησού με τον αδελφό του τον Ιάκωβο, και δεν είναι τυχαίο ότι ο αδελφός του Ιησού, αδελφό Θεός Ιάκωβος, είναι αυτός ο οποίος ανέλαβε αργότερα ως ποιμένας και ηγέτης της πρώτης εκκλησίας των Ιεροσολύμων. Οι σχέσεις είναι ένα ιδιαίτερο πράγμα και πολλές φορές οι σχέσεις μέσα στην οικογένεια είναι πολύ διαφορετικές από τις σχέσεις που κάνουμε με άλλους ανθρώπους. Έτσι, γιατί αναφέρομαι σε αυτές τις ιδιαιτερότητες? Γιατί οι σχέσεις πολλές φορές οδηγούν κάπου και πρέπει να ξέρουμε ότι ο Θεός νοιάζεται για τις σχέσεις μας. Ο Ιησούς είχε μια ιδιαίτερη σχέση με τους μαθητές του. Τους κάλεσε με έναν περίεργο τρόπο, τους είπε ακολούθησέ με και εγώ θα σε κάνω. Αλλά ποτέ δεν τους είπε πού θα πάνε.
Νομίζω ότι κανένας από εμάς δεν θα ήθελε να είναι σε μια σχέση αν δεν ήξερε πού πάει αυτή η σχέση. Αν είσαι κοπέλα, δεν θα ήθελες να είσαι σε μια σχέση με κάποιον ο οποίος δεν έχει κίνητρα για σένα και δεν ξέρεις πού το πάει. Κάθε ένας στις σχέσεις μας θέλουμε να γνωρίζουμε πού πρόκειται να οδηγήσει αυτή η σχέση. Οι μαθητές πραγματικά δεν είχαν ιδέα. Το μόνο που τους είχε πει ο Ιησούς είναι ακολούθησέ με. Και πού πάμε Ιησού, τι θα κάνουμε Ιησού? Ο Ιησούς δεν ασχολήθηκε με αυτό. Τα λόγια του ήταν απλά ακολούθησέ με. Η σχέση του ήταν τόσο ιδιαίτερη καθώς οι μαθητές δεν ξέρανε τον σκοπό του, αν και εκείνος συχνά άφηνε στίγματα της διακονίας του, αλλά δεν μπορούσαν να καταλάβουν τι σημαίνουν αυτά τα λόγια που έλεγε ο Ιησούς. Έτσι αντιλαμβανόμαστε ότι κάποια μέρα δύο από τους μαθητές έβαλαν μέσο και ήρθαν και ζητήσαν από τον Ιησού ο ένας να καθίσει δεξιά και ο άλλος να καθίσει αριστερά. Και ο Ιησούς, φαντάζομαι, είχε μια εικόνα στο μυαλό του. Αν θέλεις να είσαι δεξιά και αριστερά, η μόνη φορά που με βλέπω στο κέντρο είναι να είμαι πάνω στο σταυρό. Άρα δεξιά και αριστερά υπάρχουν δύο σταυροί. Και τους λέει, δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι είναι αυτό το οποίο μου ζητάτε. Οι σχέσεις με τους μαθητές του ήταν επίσης ιδιαίτερες. Υπήρχαν στιγμές που είπε στον Πέτρο, σάρκα και αίμα, δεν στο αποκάλυψε αυτό, αλλά υπήρξε αποκάλυψη από τον ουρανό. Και αντίστοιχα στη ίδια αυτή η σχέση, κάποια στιγμή που του είπε, πήγαινε πίσω μου Σατανά. Το αναφέρω αυτό γιατί αυτό μας βοηθάει να καταλάβουμε και τη δικιά μας σχέση με τον Θεό. Ο Κύριος μας έχει καλέσει και μας πει, ακολούθησέ με και θα σε κάνω. Αλληλούια. Δεν είπε ποτέ ακολούθησέ με και θα σε πάω εκεί που εσύ θέλεις να πας. Αλλά τα λόγια του Ιησού ήταν, ακολούθησέ με και θα σε κάνω να γίνεις αυτό που εγώ βλέπω σε σένα, για να κάνεις το έργο που εγώ έχω σχεδιασμένο μέσα στη ζωή μας. Έτσι η σχέση μας μαζί του είναι περισσότερο μια σχέση εμπιστοσύνης, η οποία μετρά περισσότερο από οτιδήποτε άλλο θα μπορούσα εγώ να νομίζω ότι χρειάζομαι στη ζωή μου. Αλληλούια. Δεν ξέρω πώς το καταλαβαίνουμε αυτό. Η σχέση μας δεν είναι το τι θα πάρουμε από τον Θεό. Η σχέση μας είναι το πώς Εκείνος μας βλέπει και πώς Εκείνος θέλει να μας μεταμορφώσει. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Έτσι λοιπόν, καθώς τον ακολουθούμε, καθώς μας έχει καλέσει να τον ακολουθήσουμε, Εκείνος σχηματίζει το στρατηγικό σχέδιο του θελήματος του για τη μεταμόρφωσή μας, ώστε να μπορέσει μέσα από μας να κάνει τα έργα που έχει σχεδιασμένα. Αλληλούια. Ο Ιησούς είχε μια ιδιαίτερη σχέση με την Ιερουσαλήμ. Ο Ιησούς ενδιαφέρεται για τόπους, ενδιαφέρεται για γη, ενδιαφέρεται για πόλεις. Αγαπούσε την Ιερουσαλήμ, και αν δούμε μέσα στον Λόγο του Θεού, τα 10 μεγαλύτερα γεγονότα της ζωής του ήταν συνδεδεμένα με την πόλη της Ιερουσαλήμ. Και θέλω να πω κάτι αυτό το πρωινό. Ο Θεός αγαπάει τις πόλεις. Έχει σχέδια, έχει οράσεις για τις πόλεις μας. Αλληλούια. Και συχνά, καθώς λέω ο Θεός αγαπάει τη Θεσσαλονίκη, θέλω να σου πω, δεν είναι περίεργο να λες ότι ο Θεός αγαπάει τη Θεσσαλονίκη, γιατί ο Θεός νοιάζεται. Ο Θεός αγάπησε την Ιερουσαλήμ, οραματίστηκε για την Ιερουσαλήμ, την αγάπησε και μάλιστα στον Λόγο του Θεού έκλαψε για την Ιερουσαλήμ. Λίγο μετά που μπήκε μέσα στα Ιεροσόλυμα, εκεί ο Κύριος μίλησε για την Ιερουσαλήμ που σκότασε τους προφήτες, που δεν βρήκε τον προορισμό της. Ο Ιησούς αγάπησε την Ιερουσαλήμ γιατί Αυτός την διάλεξε, την χάρισε στον Δαβίδ και την ονόμασε Σιών. Και μέσα σε αυτή την πόλη πρόκειται να ολοκληρώσει την παρουσία του σχεδίου διακυβέρνησης που είχε αποφασίσει ο Θεός για τον λαό του. Βλέπετε, η Ιερουσαλήμ ήταν η πρώτη πόλη και η μοναδική πόλη που ο Θεός διάλεξε ώστε ο λαός του να σταματήσει να περιφέρεται, να ζει σαν νομάδες, αλλά να έχει ένα μέρος, να έχει μια πόλη που να ονομάσει το όνομά του επάνω σε αυτήν την πόλη. Και έτσι ο Θεός άρχισε να φανερώνει τον τρόπο της διακυβέρνησής του. Θέλω να μιλήσω λίγο γι' αυτό, γιατί την ημέρα που ο Ιησούς μπήκε μέσα στα Ιεροσόλυμα έγινε κάτι το οποίο ήταν μοναδικό και θεϊκό μέσα στα δικά του τα σχέδια. Πώς ο Θεός κυβερνούσε τον λαό του. Αν πάμε λίγο πίσω στην Παλιά Διαθήκη θα δούμε ότι ο Θεός κυβερνούσε τον λαό του με έναν πνευματικό τρόπο. Είχε δώσει προφήτες και οι προφήτες ήταν αυτοί που μιλούσαν και κυβερνούσαν ένα μεγάλο, ένα τεράστιο έθνος.
Σκεφτείτε το αυτό, ένας μεγάλος λαός, ένα αναρρύθμιτο έθνος, δεν είχε πρωθυπουργό, δεν είχε υπουργούς οικονομικών, δεν είχε πρόεδρο της δημοκρατίας, θα το έλεγα με τα σημερινά δεδομένα μας, δεν είχαν πώς να το πω, βουλή, δεν είχαν βουλευτές. Το σχέδιο διακυβέρνησης του Θεού ήταν οι προφήτες. Έτσι ο Θεός μέσα από τους προφήτες έδινε τροφή στον λαό του, έδινε πνευματική τροφή, αλλά υπήρχε ένα σημείο επάνω στους προφήτες που ήταν το σημείο των προφητών. Οι προφήτες είχαν την εξουσία από τον Θεό να δίνουν τροφή, φυσική τροφή επάνω στον λαό του Θεού. Έτσι να πάρω 2-3 παραδείγματα μέσα από τον Λόγο του Θεού, θα δούμε ότι ο Θεός σηκώνει τον Μωυσή και όταν δεν υπάρχει τροφή μέσα στην έρημο, ο Μωυσής, σαν ο διαλεγμένος προφήτης του Θεού, είναι αυτός ο οποίος ζητάει από τον Θεό και στέλνει ψωμί. Έστειλε το μάνα και μέσα από το μάνα ο λαός του Θεού μπορούσε να φάει. Ξαναλέω και δεν θέλω να το αναλύσω γιατί είναι μια βιβλική μελέτη από μόνη της, ότι ο προφήτης είχε ως σημείο να μπορεί να φέρνει τροφή. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς γνωρίζετε μια ιστορία στο Β' Βασιλέων κεφάλαιο 4, όπου εκεί ο προφήτης Ελισέ πολλαπλασιάζει τα ψωμιά όπως ο Ιησούς και μέσα από 20 καρβέλια, κρυθαρένια καρβέλια, έχει να ταΐσει έναν ολόκληρο λαό. Και όταν του φέρνουν τα 20 καρβέλια, αναρωτείται αυτός ο οποίος τα είχε, γιατί ήταν περίοδος πείνας, πώς από 20 καρβέλια μπορούν να φάνε ένας λαός σαν αυτόν. Ούτε αν τα κόψουμε σε μικρά κομματάκια, 100 άτομα δεν μπορούν να φάνε. Αλλά ο Ελισέ λέει τον λόγο του Κυρίου και λέει μοιράστε τα και θα φτάσουν για όλους. Και πραγματικά ένα πλήθος χιλιάδων έφαγε από αυτό το ψωμί. Το σημείο του προφήτη ήταν να προμηθεύει με ψωμί, με φαγητό τον λαό του Θεού. Ένα δεύτερο στοιχείο διακυβέρνησης του Θεού επάνω στον λαό του που βλέπουμε είναι οι ιερείς. Μετά τους προφήτες ο Θεός σήκωσε ιερείς και το κάλεσμα των ιερέων ήταν να φέρουν την τάξη μέσα στα λειτουργικά πράγματα της παρουσίας του Θεού. Έτσι οι ιερείς φροντίζανε για τη λειτουργικότητα, οι ιερείς φροντίζανε τον τρόπο που ο λαός του Θεού θα πλησίαζε τον Θεό. Οι ιερείς φροντίζανε για τον οίκο, ώστε η τάξη του οίκου να γινόταν τρόπος ζωής στον λαό και με τον ίδιο τρόπο να είχαν τάξη στη ζωή τους, ιδίως όταν πλησιάζανε τον Θεό τους. Έτσι ο προφήτης ήταν αυτός που προμήθευε το ψωμί και προμήθευε την τροφή πάνω στον λαό του Θεού, ενώ οι ιερείς είχαν το κάλεσμα να βάλουν την τάξη στην λατρεία και σε όλα τα της λατρείας. Και μετά βλέπουμε μέσα στην ιστορία ότι ο Θεός σήκωσε βασιλιάδες. Ο ρόλος του βασιλιά ήταν η προστασία από τους εχθρούς, ήταν η εξουσία επάνω στον λαό του Θεού, αλλά παράλληλα ήταν και ο τρόπος της επέκτασης. Γιατί τα σχέδια του Θεού από τη γέννηση ήταν αυξηθείτε, πολλαπλασιαστείτε και κατακτήστε την γη. Έτσι, ποιος ήταν ο τρόπος διακυβέρνησης του Θεού επάνω στον λαό του? Πρώτα ήταν οι προφήτες. Οι προφήτες είχαν ως σημείο ότι μπορούσαν να φέρουν ψωμί. Οι ιερείς ήταν αυτοί οι οποίοι ήταν καλεσμένοι για να βάλουν την τάξη. Και οι βασιλείς ήταν αυτοί που ασκούσαν την εξουσία. Σε όλα τα χρόνια της Παλιάς Διαθήκης που ο Θεός ενεργεί μέσα από προφήτες, ιερείς και βασιλείς, αρχίζουν και έρχονται προφητείες η μία μετά την άλλη, ότι μια μέρα θα έρθει ένας, αλληλούια, που θα είναι ο Μεσσίας και αυτός θα είναι και προφήτης, θα είναι και ιερέας, θα είναι και βασιλιάς. Έτσι, ενώ η ιστορία εξελίσσεται, η μία προφητεία μετά την άλλη μιλάνε για τον έναν, τον μοναδικό, που θα είναι και τα τρία πράγματα ταυτόχρονα μαζί πάνω σε έναν. Έτσι, καθώς η φύση ετοιμάζεται, καθώς ο Ιησούς έρχεται στη γη, ο διάβολος το μόνο που ξέρει για τον Μεσσία είναι ότι είναι κάποιος που θα έχει τα τρία χαρακτηριστικά σε ένα πρόσωπο όλα μαζί. Ξαναλέω, προφήτης, ιερέας και βασιλιάς. Έτσι κάθε φορά που ο διάβολος ακούει κάτι και ξέρει ότι αυτό το κάτι θα ταρακουνήσει την περιοχή του και την εξουσία του, ενεργεί με έναν τρόπο ώστε να καταστρέψει το θέλημα του Θεού. Κάνω μια μικρή
βάζω μια μικρή ανωτελεία και ανοίγω μια παρένθεση. Θέλω να ξέρεις ότι κάθε φορά που ο Θεός διακηρύττει τα σχέδιά Του επάνω στη ζωή σου, ο διάβολος θέλει να καταστρέψει αυτό που ο Θεός μίλησε. Αλλά μέσα στη ζωή σου πρέπει να ξέρεις ότι αυτός που είπε είναι δυνατός και να εκτελέσει. Αλληλούια. Ότι οι υποσχέσεις του Θεού είναι ναι και αμήν. Αλληλούια. Και ο Θεός γνωρίζει τους τρόπους του σατανά. Είναι ο Απόστολος Παύλος αυτός που λέει: τώρα γνωρίζω τις μεθοδίες του διαβόλου. Και πρέπει να ξέρεις ότι μέσα στα σχέδια του Θεού δεν είναι απλά να σε πάρει από το σημείο Α και να σε φέρει στο σημείο Β, αλλά μέσα σε αυτό το ταξίδι να δεις και να εμπειριστείς την καταστροφή των έργων του σατανά επάνω στη ζωή σου. Αλληλούια. Δεν ξέρω αν κάποιος μπορεί να πει ευλογημένο το όνομα του Κυρίου, γιατί μια ευλογία που ο Θεός έβαλε σε όλους μας είναι να καταστρέψουμε τα έργα του σατανά που έχει εναντίον μας. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Έτσι κάθε φορά τώρα που συμβαίνει κάτι υπερφυσικό, ο διάβολος ψάχνει τα τρία στοιχεία στον έναν, γιατί έτσι θα αναγνωρίσει τον Μεσσία. Συμβαίνει λοιπόν κάτι υπερφυσικό στην γέννηση, προφητείες αρχίζουν να εκπληρώνονται, το αστέρι βγαίνει επάνω στη Βιθλεέμ, μάγοι έρχονται, όλα αυτά είχαν καταγραφεί. Ο διάβολος καταλαβαίνει ότι μετά από 400 χρόνια σιωπής υπάρχει μια πνευματική δραστηριότητα και ξεσηκώνει τον Ηρώδη για να σκοτώσει όλα τα βρέφη, γιατί δεν ξέρει ποιος είναι ο Μεσσίας. Έτσι προσπαθεί εν τη γενέση να καταστρέψει αυτόν που πιθανώς θα είναι ο Μεσσίας. Γνωρίζουμε μέσα στον Λόγο του Θεού ότι δεν το κατάφερε, ο Ιησούς φυγαδεύτηκε, γιατί ο Κύριος πάντοτε προστατεύει τον Λόγο Του και τις υποσχέσεις Του που έχει μιλήσει. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Λίγο αργότερα μέσα στη διακονία του Ιησού, ο διάβολος προσέχει προσεκτικά να δει τα σημεία. Άρα για αυτός ο Ιησούς είναι προφήτης. Ποιο ήταν το σημείο του προφήτη? Το σημείο του προφήτη ήταν ότι μπορούσε να φέρει ψωμί. Έτσι βλέπουμε ότι μια μέρα ο Ιησούς, αλληλούια, στέκεται μπροστά στο πλήθος. Μάλλον πριν πάμε σε αυτό, πάμε στην αρχή της διακονίας του Ιησού, ότι καθώς ο Ιησούς βγήκε στην έρημο, ο διάβολος έρχεται να τον πειράξει. Και γνωρίζουμε τους τρεις πειρασμούς. Αλλά θέλω να το δείτε κάτω από αυτό το πρίσμα. Ο πρώτος πειρασμός που φέρνει ο διάβολος στον Ιησού είναι για να δει αν είναι προφήτης. Έτσι του λέει: αν πεινάσεις, πες αυτές εδώ τις πέτρες να γίνουνε ψωμί. Και εκεί ποιος ο λόγος που το ζητάει αυτό? Διότι ήθελε να ξέρει αν ο Ιησούς ήτανε προφήτης. Και ο Ιησούς απ' την άλλη τον απαντά μέσα από τον λόγο και του λέει: δεν θα ζήσει ο άνθρωπος με ψωμί, αλλά θα ζήσει, αλληλούια, θυμάστε την απάντηση, με κάθε λόγο που βγαίνει από το στόμα του Θεού. Αυτό όμως για τον διάβολο δεν ήταν απάντηση, διότι δεν του ξεκαθάριζε αν μπορεί τελικά να κάνει το ψωμί, τις πέτρες ψωμί, γιατί αυτό ήταν το σημείο του προφήτη. Μετά τον οδηγεί στον δεύτερο πειρασμό επάνω στο ιερό και του λέει: πέσε κάτω και αν είσαι αυτό που είσαι, οι άγγελοι θα σε προστατεύσουνε. Βλέπετε, οι ιερείς ήταν η λειτουργή του ναού. Ο Ιησούς του απαντάει πάλι με λόγο και του λέει: δεν θα πειράξεις Κύριον τον Θεό σου. Αλλά αυτή η απάντηση και πάλι δεν βοηθούσε τον διάβολο να καταλάβει αν είναι ιερέας, γιατί έψαχνε να δει ποιος είναι αυτός που θα είναι προφήτης, θα είναι ιερέας και θα είναι και βασιλιάς μαζί. Λίγο αργότερα λοιπόν στον τρίτο πειρασμό έρχεται απέναντι στον Κύριό μας και του δείχνει όλα τα βασίλεια της γης. Αλληλούια. Ο μεγαλύτερος πειρασμός για όλους τους βασιλιάδες είναι να μην είναι μόνο βασιλιάδες της περιοχής τους, αλλά να είναι βασιλιάδες και όλων των άλλων των περιοχών. Και έτσι τον πειράζει για να δει αν είναι βασιλιάς και του δείχνει όλα τα βασίλεια της γης. Και του λέει: αν με προσκυνήσεις θα σου δώσω όλα αυτά τα βασίλεια. Και ο Ιησούς μας απαντάει, αλληλούια, και του λέει: θα προσκυνήσεις Κύριο τον Θεόν σου μόνο και κανέναν άλλον. Δεν πρόκειται να προσκυνήσω σε σένα για τα βασίλεια της γης. Η απάντηση αυτή όμως και πάλι δεν βόλευε τον διάβολο, γιατί ο εχθρός δεν μπορούσε να καταλάβει αν είναι τελικά βασιλιάς. Η αγωνία του Ιησού μας όμως εξελίσσεται σιγά σιγά και μια μέρα ο Ιησούς, καθώς κηρύττει, ο κόσμος έχει μείνει χωρίς ψωμί, χωρίς φαγητό. Και ξαφνικά εκεί ο Κύριος ανοίγει
το πρώτο σημείο της διακονίας του και λέει ταΐστε τους όλους, και οι μαθητές λένε Κύριε προς Θεού πώς να ταΐσουμε τόσους ανθρώπους, και παίρνει τα λίγα ψωμάκια και τα ψαράκια που του φέρνουνε, τα πολλαπλασιάζει και αρχίζει να ταΐζει τις χιλιάδες των ανθρώπων. 2 θαύματα πολλαπλασιασμού έχει κάνει ο Κύριος μας μέσα στη διακονία του, πολλαπλασιασμού φαγητού, και οι ιστορικοί λένε ότι ο συνολικός αριθμός ατόμων που τάισε άγγιζε τον ίδιο αριθμό ατόμων που είχε ταΐσει ο προφήτης Ελισέ στην Παλιά Διαθήκη. Γιατί ο Θεός ήθελε εκείνη την ώρα να αποκαλύψει ότι ο γιος του ο Ιησούς είναι ο μεγάλος προφήτης. Αλληλούια. Δεν ήταν απλά ένας προφήτης, αλλά ήταν αυτό που στην Αποκάλυψη λέει ότι μέσα του η μαρτυρία του Ιησού είναι το πνεύμα της προφητείας. Αλληλούια. Έτσι τώρα ο διάβολος έχει δει ότι αυτός είναι προφήτης. Την απάντηση που δεν πήρε μέσα από τον πρώτο πειρασμό την έχει πάρει από τον ίδιο τον Ιησού μας. Λίγο αργότερα μέσα στην διακονία του Ιησού μας Χριστού, καθώς η διακονία του εξελίσσεται, ο Ιησούς μπαίνει μέσα στο ναό και λέει στο Λόγο του Θεού ότι δίδασκε με εξουσία. Όταν έμπαινε μέσα στο ναό δεν δίδασκε όπως οι άλλοι διδάσκουν, αλλά ο λόγος του είχε εξουσία. Αλληλούια. Μάλιστα μέσα στο ναό αναφερόταν στο ναό και έλεγε το σπίτι μου. Μιλούσε λες και ήταν ο ιδιοκτήτης του ναού. Και γνωρίζουμε όλοι ότι μετά κάποια στιγμή στο τέλος της διακονίας του μπήκε μέσα στο ναό, πήρε το μαστίγιο, αλληλούια, και καθάρισε το ναό. Γιατί αυτός ήταν όχι απλά ο ιερέας που ο διάβολος έψαχνε να ήταν, αλλά ήταν ο μέγας αρχιερέας. Αλληλούια. Και εκεί ο διάβολος πλέον γνωρίζει ότι αυτός ο Ιησούς είναι ο προφήτης, αλλά τώρα φανερώθηκε ότι επάνω του υπάρχει και το δεύτερο χαρακτηριστικό. Είναι ο προφήτης, αλλά είναι και ο ιερέας. Και τώρα φτάνουμε στον ερχομό του, η μέρα των Βαΐων. Αλληλούια. Τι όμορφη μέρα, τι ένδοξη μέρα. Γιατί εκείνη την ημέρα ο βασιλιάς έμπαινε μέσα στην πόλη της Ιερουσαλήμ. Αλληλούια. Οι άνθρωποι με πολλούς τρόπους έψαχναν να βρούνε αν είναι ο βασιλιάς. Έτσι τον ρωτούσαν πολύ συχνά, εσύ είσαι ο βασιλιάς μας? Και ο Ιησούς δεν απαντούσε. Μια μέρα πήγαν να τον ενθρονήσουν, να τον χρήσουνε βασιλιά. Και στο Λόγο του Θεού λέει ότι ο Ιησούς ξαφανίστηκε από ανάμεσά τους. Γιατί δεν είχε έρθει η ώρα, αλληλούια, η γραμμένη από τον Θεό ώρα να αποδείξει ότι ήταν ο βασιλιάς των βασιλιάδων. Αλλά εκείνη την ημέρα, αλληλούια, δόξα στο όνομα του Κυρίου, μπαίνει μέσα στην Ιερουσαλήμ και ξαφνικά η προφητεία, στο βάλουμε να το δούμε στο Ζαχαρία, που ο Ζαχαρίας μιλάει στο κεφάλαιο 9 και στο εδάφιο και λέει ότι να χαρείς Ιερουσαλήμ γιατί ο βασιλιάς σου, ευλογημένο το όνομα του Κυρίου, ο βασιλιάς σου έρχεται σε σένα. Δόξα. Δεν θα έμπαινε όπως τον περιμένανε να μπει. Οι άνθρωποι περιμένανε έναν βασιλιά ο οποίος θα τους ελευθέρωνε από τους Ρωμαίους. Συχνά οι άνθρωποι ακολουθούν έναν ηγέτη για να κάνει ο ηγέτης αυτό που θέλουν, που επιθυμούν. Να τους ελευθερώσει από την καταπίεση, να τους ελευθερώσει από τα βάρη που είναι τα προσωπικά βάρη. Ο Ιησούς όμως δεν ήταν ένας τέτοιος βασιλιάς. Δεν μπήκε για να κατακτήσει αυτό που οι άνθρωποι περιμένανε. Γι' αυτό λέει ο προφήτης Ζαχαρίας, κοιτάξτε, ο βασιλιάς σου δεν είναι σαν τους άλλους βασιλιάδες. Ο βασιλιάς σου είναι δίκαιος, η πρώτη λέξη, αλληλούια, και σώζει. Πράος και κάθεται επάνω σε γαϊδούρι και πάνω σε πουλάρι, γιο υποζυγίου. Αλληλούια. Νομίζω ότι όταν ο λαός φώναζε Οσανά ακόμα δεν είχε αυτήν την εικόνα αυτού του βασιλιά. Αλλά ο Ζαχαρίας είχε προφητεύσει τι είδους βασιλιάς θα ήταν αυτός που θα ερχότανε.
Δεν ήταν ένας αλαζόνας βασιλιάς, ο οποίος θα έμπαινε με ένα μεγάλο όμορφο αράβικο άλογο, λευκό ή κατάμαυρο, και θα έμπαινε με δόξα. Αλλά ήταν ένας βασιλιάς που ήταν πράος, αλληλούια. Δεν ήταν ένας βασιλιάς ο οποίος πρόκειτο με εξουσία να καταστρέψει τους εχθρούς του, αλλά ήταν ένας βασιλιάς που είχε έρθει με ευλογία από τον θρόνο του Θεού να σταθεί και να στηθεί επάνω στο σταυρό και να γίνει θυσία. Έτσι ο Ιησούς διάλεξε ένα γαϊδουράκι. Γιατί διάλεξε γαϊδουράκι? Ο προφήτης Ζαχαρίας το είχε προφητεύσει ότι θα μπει επάνω σε ένα πουλάρι. Η συνήθεια αυτή έγινε από τον Μέγα Αλέξανδρο. Ο Μέγας Αλέξανδρος λέγεται ότι όταν κατακτούσε μια περιοχή και έπαιρνε είχε κατακτήσει και ερχόταν μια περιοχή κάτω από αυτόν, έμπαινε ο ίδιος με το άλογο. Δεν ξέρω αν ήταν ο Βουκεφάλας, ο οποίος δεν έζησε πολλά χρόνια το άλογο του αυτό, αλλά είχε ένα άλλο ένδοξο άλογο, και τους ντόπιους τους βασιλιάδες που είχε κατακτήσει μόλις, τους έβαζε να είναι από πίσω του και να είναι πάνω σε ένα γαϊδουράκι. Με αυτήν την εικόνα ήθελε να πει ότι εγώ μπαίνω με άλογο, είμαι ο κατακτητής, και ο παλιός σας ο βασιλιάς είναι ο υποδουλωμένος. Είναι αυτός που υποτάχθηκε σε μένα. Και έτσι ο βασιλιάς που είχε χάσει την γη του έμπαινε πάνω σε ένα γαϊδουράκι. Οι άνθρωποι περιμέναν έναν Ιησού με δόξα. Εκείνος όμως, αλληλούια, μπήκε πάνω σε ένα γαϊδουράκι. Πήρε τη μορφή του υποταγμένου. Όχι σε ανθρώπους, αλλά πήρε τη μορφή του υποταγμένου στον Πατέρα. Αλληλούια. Πήρε τη μορφή του υποταγμένου σε αυτόν που όταν κάποια μέρα ο Ιησούς είπε, Κύριε, μήπως μη πιω αυτό το ποτήρι? Αλλά μετά στάθηκε μέσα του η δύναμη της αποστολής του και είπε, ας μη γίνει αυτό που εγώ θέλω, αλλά ας γίνει το θέλημά σου το Άγιο. Αλληλούια. Λοιπόν, αυτός ο βασιλιάς ήρθε, αλλά δεν μπήκε όπως οι επίγειοι βασιλιάδες. Μπήκε ως δίκαιος, μπήκε ως πράος, μπήκε με το σημείο του πλήρους υποταγμένου βασιλιά στα σχέδια και στο θέλημα του Πατέρα. Αυτή η υποταγή του έφερε πάνω του όλη τη δόξα του ουρανού. Αυτή η υποταγή του προκάλεσε όλη τη δύναμη του Πνεύματος να ενεργήσει από μέσα του, αλληλούια, όταν κατέβηκε στον Άδη. Αυτή η υποταγή του έφερε τη νίκη επάνω στον έσχατο εχθρό που ήταν ο θάνατος, αλληλούια. Και σήμερα καλούμαστε να τον λατρεύσουμε και να πούμε το δικό μας οσανά, αλληλούια, γιατί έγινε υπάκουος μέχρι θανάτου. Καλούμαστε να τον μεγαλύνουμε, γιατί είναι το πνεύμα της προφητείας, είναι ο Μέγας Αρχιερέας και είναι ο βασιλιάς των βασιλιάδων. Και τα τρία πάνω σε ένα πρόσωπο. Και τα τρία επάνω σε μια υπόσταση. Αλληλούια. Είναι ο προφήτης μας, είναι ο αρχιερέας μας, είναι ο βασιλιάς μας, είναι ο αρχηγός και τελειωτής της πίστης μας. Είναι το Α και το Μέγα, είναι η αρχή και το τέλος. Αλληλούια. Είναι αυτός που μπορείς να του εμπιστευθείς όλη σου τη ζωή, όλα σου τα θέματα, όλες τις υποθέσεις της ζωής σου. Αλληλούια. Και αυτό το πρωινό, τελειώνοντας, θέλω να σου πω ότι όσο πόνο και αν κουβαλάς μέσα του, εμπιστεύσου τον. Αλληλούια. Κοιτάξτε τι λέει το εδάφιο. Είναι πράος και είναι δυνατός να σώζει. Αλληλούια. Είναι δίκαιος και είναι δυνατός να σώζει. Αλληλούια. Θέλω αυτό το πρωινό να σε καλέσω με ευχαριστία να γιορτάσεις μαζί μου αυτόν τον βασιλιά. Αλληλούια. Σήμερα θέλω να ανοίξουν τα πνευματικά μας μάτια και αυτό που ο διάβολος έψαχνε, εμείς να πούμε γνωρίζουμε ότι είναι το Α και το Μέγα, είναι η αρχή και το τέλος, είναι ο προφήτης. Αλληλούια. Είναι ο μεγάλος αρχιερέας, είναι ο μεγάλος βασιλιάς της δόξας. Αλληλούια. Οι Φαρισαίοι είπαν στον Ιησού, σημάζεψε τους μαθητές σου, πες τους να μην φωνάζουν δυνατά. Αλλά μου αρέσει η απάντηση του Ιησού. Αν δεν το κάνουν αυτοί, θα το κάνουν οι πέτρες. Αλληλούια. Σήμερα, ευλογημένη Εκκλησία, δεν θέλουμε να σιωπήσουμε. Δεν θέλουμε ο πόνος να νικήσει τον ύμνο μας. Δεν θέλουμε οι επιθέσεις του εχθρού να νικήσουν τη χαρά μας. Αλληλούια. Αλλά θέλω να κοιτάξεις και να εστιάσεις επάνω στον βασιλιά σου, γιατί ο βασιλιάς σου όχι έρχεται, ο βασιλιάς μας ήρθε. Αλληλούια.
Έλα ευλογημένη Εκκλησία, σταθούμε όρθιοι να τον δοξάσουμε. Ας τον ευλογήσουμε. Ο βασιλιάς μας ήρθε. Αλληλούια. Θέλω να το πεις μαζί μου και να δοξάσεις τον Θεό. Ο βασιλιάς μου έχει έρθει. Αλληλούια. Ποιος είναι αυτός ο βασιλιάς? Είναι ο βασιλιάς της δόξας. Αλληλούια. Είναι ντυμένος με τη δόξα. Είναι ντυμένος, αλληλούια, με μεγαλοπρέπεια. Και σήμερα, Πατέρα ουράνιε, στεκόμαστε εδώ να γιορτάσουμε εσένα, Κύριε, που είσαι η αρχή και το τέλος, Πατέρα. Κύριε, σε δοξάζουμε γιατί ξέρουμε ότι τα σχέδιά σου είναι τέλεια για τον κάθε έναν από εμάς. Και Πατέρα ουράνιε, η θυσία σου επάνω στο Σταυρό ήταν και αυτή που έφερε αποκατάσταση με κάθε ανθρώπινη σχέση. Και σήμερα προσεύχομαι, Κύριε, καθώς εσύ έβαλες στην καρδιά μου να μιλήσω για σχέσεις, προσεύχομαι για κάθε είδους σχέσεις, Πατέρα. Για οικογενειακές σχέσεις, για σχέσεις με την πολιτεία, για σχέσεις με ανθρώπους, για σχέσεις, Πατέρα ουράνιε, με την πόλη μας. Κύριε, προσεύχομαι κάθε τι το οποίο στις σχέσεις δεν λειτουργεί, εσύ, Πατέρα ουράνιε, να το θεραπεύσεις, Πατέρα. Αλληλούια. Κύριε, σε ευχαριστώ γιατί αγαπάς την Ελλάδα, αγαπάς τη Θεσσαλονίκη, έχεις σχέδια για αυτό το μέρος, έχεις σχέδια για αυτήν τη γη, Κύριε. Και όπως όταν μπήκες μέσα στη Ιεροσόλυμα, έκλαψες για τα Ιεροσόλυμα, σήμερα και εμείς στεκόμαστε και διεκδικούμε τις πόλεις μας, διεκδικούμε τα χωριά μας, Πατέρα. Και λέμε, έλα βασιλιά μέσα στα χωριά μας. Έλα βασιλιά μέσα στην πόλη μας. Έλα βασιλιά μέσα στην οικογένειά μας. Έλα βασιλιά μέσα στη ζωή μας. Έλα βασιλιά μέσα σε κάθε οίκο και σε αυτόν εδώ τον οίκο. Έλα βασιλιά και βασίλεψε επάνω σε κάθε τι το οποίο, Κύριε, έχει εξουσιαστεί από τον εχθρό. Ω, δοξασμένο το όνομα του Κυρίου. Αλληλούια. Θέλω να πω κάτι έτσι μικρό αλλά σημαντικό πριν δοξάσουμε τον Θεό, ψάλουμε και κλείσουμε αυτή τη συνάθρηση. Ο διάβολος δεν είχε πρόβλημα, τόσο μεγάλο πρόβλημα, ο Ιησούς να είναι ο προφήτης και να είναι ο ιερέας. Αλλά αυτό που τον ένοιαζε ήταν ο Ιησούς να μην πάρει τη θέση του βασιλιά. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι σήμερα που επικαλούνται το όνομα του Κυρίου και αναγνωρίζουν την προφητική διακονία. Ξέρω ανθρώπους που έχουν μπει κάτω από την προφητική διακονία και έχουν μιληθεί λόγοι στη ζωή τους, αλλά παρόλα αυτά η ζωή τους εξακολουθεί να είναι παγιδευμένη. Και ο λόγος είναι διότι η προφητεία είναι ο τρόπος που ο Θεός θα φέρει το λόγο του σε σένα. Αλλά αν είσαι κάτω από την εξουσία του σατανά, ο λόγος αυτός δεν μπορεί να ελευθερώσει. Γιατί είναι μόνο το βασιλικό χρήσμα που ασκεί εξουσία και μπορεί να σπάσει εξουσίες που υπάρχουν μέσα στη ζωή σου. Ακόμα και το χρήσμα του ιερέα. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι υπηρετούν το Θεό πολλές φορές, είτε μέσα με έναν τρόπο αγάπης, είτε έναν μέσα τρόπο ιερατικό μέσα στον οίκο του Θεού, αλλά η ζωή τους εξακολουθεί να είναι κάτω από μια άλλη εξουσία. Γι' αυτό δεν υπάρχει η χαρά του Κυρίου, γι' αυτό δεν υπάρχει η ελευθερία του Κυρίου. Ο διάβολος νοιαζότανε να μην μπει μέσα σαν βασιλιάς. Γιατί ο βασιλιάς είναι αυτός που ασκεί εξουσία. Αλληλούια. Ο βασιλιάς είναι αυτός που όταν έρχεται εκθρονίζει κάθε άλλη μορφή εξουσίας επάνω από τη ζωή μας. Και σήμερα θέλουμε να τον δοξάσουμε, ναι, γιατί είναι ο προφήτης, είναι αυτός που έχει μιλήσει στη ζωή μας. Σήμερα θέλουμε να τον δοξάσουμε, ναι, γιατί είναι ο Μέγας Αρχιερέας επάνω στη ζωή μας. Αλλά πάνω απ' όλα θέλουμε να τον δοξάσουμε γιατί είναι ο βασιλιάς της δόξας. Αλληλούια. Είναι ο δικός μου ο βασιλιάς. Είναι ο δικός σου βασιλιάς. Έλα, δώσ' του ένα χειροκρότημα. Είναι ο βασιλιάς των βασιλιάδων. Είναι ο Κύριος των Κυρίων. Αλληλούια. Είναι αυτός που ασκεί εξουσία σε κάθε άλλη μορφή εξουσίας που έχει παγιδεύσει τη ζωή σου. Γι' αυτό είναι ελευθερωτής. Γι' αυτό ο προφήτης Ζαχαρίας είπε, είναι δυνατός να σώζει. Αλληλούια. Ελάτε για λίγα λεπτά, σηκώστε τα χέρια σας και δοξάστε αυτόν τον βασιλιά. Αλληλούια. Δεν υπάρχει πιο όμορφο πράγμα. Αλληλούια. Να έχεις τα χέρια σου υψωμένα για να πεις, πατέρα μου. Αλληλούια. Πατέρα μου, το σκέφτεσαι. Μπορείς να πλησιάζεις τον θρόνο αυτού του βασιλιά και να αποκαλείς τον βασιλιά με την ιδιότητα της σχέσης. Αλληλούια. Της σχέσης του μπαμπά και του γιου. Αλληλούια. Αυτήν τη σχέση ήθελε ο Θεός να αποκαταστήσει στέλνοντας το γιο του εδώ κάτω στη γη. Δεν ξέρω ποια ήταν η σχέση σου με τον Ιησού. Αν είναι μια σχέση μόνο
με σημείο επαφή στην προφητεία, θέλει να γίνει και ο ιερέας στη ζωή σου. Αν η σχέση σου είναι σχέση προφητείας και ιερατείας, ο Θεός θέλει να γίνει και ο βασιλιάς μέσα στη ζωή σου. Θέλει να είναι και τα τρία επάνω σε σένα. Αλληλούια. Και μάλιστα αυτό που αυτός είναι, θέλει να είσαι και εσύ. Αλληλούια. Μπορείς να το σκεφτείς πόσο ψηλά έβαλε τον πύχη ο Θεός μας. Γι' αυτό στο βιβλίο της Αποκάλυψης, αλληλούια, μέσα στις επιστολές μας καλεί ο Απόστολος Παύλος και μας βλέπει ως Άγιους και άμωμους. Αλληλούια. Λέει να γίνεστε τέλειοι, Άγιοι και άμωμοι. Αλλά στο βιβλίο της Αποκάλυψης μας αποκαλεί βασιλείς και ιερείς του υψίστου. Αλληλούια. Θέλει το πνεύμα της προφητείας, που είναι το πνεύμα, η μαρτυρία του Ιησού. Θέλει το πνεύμα, αλληλούια, της ιεροσύνης να είναι πάνω σου και σε ονομάζει ιερέα. Θέλει το πνεύμα της βασιλείας να είναι πάνω σου. Αλληλούια. Γι' αυτό πως εκείνος είναι, μας αποκαλεί και εμάς. Αυτή είναι η οικογένεια του Θεού. Αλληλούια. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Πατέρα, προσεύχομαι για αυτόν εδώ τον Νίκο σήμερα. Αλληλούια. Πατέρα, προσεύχομαι για αυτόν εδώ τον Νίκο, Κύριε. Αλληλούια. Και προσεύχομαι το προφητικό, το ιερατικό και το βασιλικό χρήσμα να είναι μέσα σε αυτόν εδώ τον Νίκο, Πατέρα ουράνιε. Κύριε, σήμερα προσεύχομαι, Κύριε, το προφητικό, το ιερατικό και το βασιλικό χρήσμα να είναι πάνω σε κάθε παιδί σου, Πατέρα. Και όπως εκείνη την ημέρα μπήκες στην Ιερουσαλήμ και μπήκες για να βασιλεύσεις, Πατέρα. Αλληλούια. Μπήκες για να βασιλεύσεις, Κύριε. Δεν μπήκες για να καθίσεις επάνω στην θέση του θρόνου του ιερέα και του αρχιερέα, αλλά μπήκες για να βασιλεύσεις, Πατέρα. Κύριε, σήμερα προσεύχομαι, έλα μέσα σε καρδιές ανθρώπων, έλα μέσα σε ζωές ανθρώπων και βασίλευσε, Πατέρα ουράνιε. Αλληλούια. Δοξασμένο το όνομα του Κυρίου. Ελάτε, Εκκλησία του Θεού, είναι η ώρα να σταθείς και να πεις, έλα βασιλιά μου. Αλληλούια. Κάλεσε τον. Αν προσεύχεσαι για την οικογένειά σου, κάλεσε τον στην οικογένειά σου. Έλα βασιλιά μου στην οικογένειά μου. Και εγώ θα πω το δικό μου το οσανά. Εγώ θα πω το δικό μου αλληλούια. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Αν προσεύχεσαι για μια ψυχή να έρθει στον Κύριο, κάλεσέ τον να έρθει επάνω σε αυτήν την ψυχή. Αλληλούια. Και πες, έλα βασιλιά μου. Έλα βασιλιά μου. Αλληλούια. Σε δοξάζω. Σε δοξάζω.